κάτι άλλαξε και είναι πάρα πολύ θετικό. Και για να καταλάβουμε τι άλλαξε, πρέπει να μιλήσουμε λίγο για τις οθόνες της Apple. Τις οθόνες που βρίσκουμε στα MacBook Pros, τις οθόνες όπως το Studio Display, το Studio Display XDR και το παλαιότερο Pro Display XDR. Αυτό που άλλαξε είναι το πώς γίνεται calibration. Μέχρι αυτή τη στιγμή ένας κοινός χρήστης αυτό που μπορούσε να κάνει είναι να αλλάξει το white point μέσα από κάτι που λέγεται fine tune calibration. Δηλαδή πας στο calibrate display, fine tune calibration. Και αυτό που κάνει είναι να αλλάξει το white point. Δηλαδή θα αλλάξει όλο το white balance ή το white point της οθόνης μέχρι να είναι 6500 βαθμούς Kelvin. Και αυτό κάνει shift όλα τα χρώματα προς ένα σημείο. Τώρα αυτό είναι ok και μπορεί να διορθώσει κάποια πράγματα, αλλά δεν είναι το ίδιο καλό με το 3D LUT volumetric calibration που κάνουμε στις πιο επαγγελματικές οθόνες, το hardware calibration. Και ενώ ήταν μια ok λύση που κάθε χρήστης μπορούσε να κάνει, αν ήθελες να κάνεις full calibration αυτές τις οθόνες, έπρεπε να πας σε μια υπηρεσία που κάνει calibration, όπως η δική μας, και ο λόγος ήταν ότι τα όργανα που υποστήριζε για full calibration, για να πατήσει αυτό το κουμπάκι εδώ πέρα, είναι ότι κόστιζαν 25.000 ευρώ περίπου. Κάτι που δεν μπορούσε να έχει ένας χρήστης. Οπότε κάναμε εμείς αυτά τα calibration και η διαδικασία ήταν standard, ας πούμε, δηλαδή χρησιμοποιούσες το utility που σου δίνει η Apple, τα όργανα που υποστήριζε ήταν μόνο αυτά εδώ πέρα. Και έτσι κάναμε calibration σε studios ή φωτογράφους ή βιντεογράφους οι οποίοι χρησιμοποιούσαν Studio Display XDR ή Pro Display XDR ή Apple Laptops. Η διαφορά μεταξύ των δύο, δηλαδή του white point adjustment με το full calibration, είναι το full calibration είναι περίπου σαν το selective color του Photoshop, δηλαδή τροποποιείς συγκεκριμένες περιοχές. Αν έχεις πρόβλημα στα κόκκινα θα το διορθώσει μόνο τα κόκκινα. Απλοποιημένο, έτσι. Ενώ το white balance αλλάζει τη θερμοκρασία σε ολόκληρη την οθόνη. Και φυσικά το full calibration είναι πολύ προτιμότερο, θα φέρει την οθόνη εκεί που πρέπει και θα είναι πολύ πιο ακριβή, ειδικά αν δουλεύεις με Photoshop ή Video ή Lightroom ή οτιδήποτε. Τώρα, αυτό που άλλαξε είναι ότι η Apple έκανε συνεργασία με την Calibrite. Η Calibrite είναι μια εταιρεία που φτιάχνει όργανα για calibration, colorimeters συγκεκριμένα. Και πλέον μπορείς να κάνεις full calibration χρησιμοποιώντας ένα colorimeter της Calibrite. Όπως αυτό εδώ. Και αυτό εδώ κοστίζει περίπου 300 ευρώ. Και βλέπετε τη διαφορά, έτσι. Δηλαδή 300 ευρώ, 25.000 ευρώ. Τόσο μεγάλη αλλαγή. Και τώρα θα μου πείτε, ναι, ένα όργανο 25.000 ευρώ φυσικά είναι πολύ πιο ακριβή. Ενώ αυτό πόσο ακριβή μπορεί να είναι. Και εδώ είναι κάτι που πολλοί παρεξηγούν. Αυτό το πράγμα εδώ πέρα είναι αρκετά καλό, έτσι, δηλαδή για τα χρήματα του ειδικά είναι πάρα πολύ καλό. Δεν δουλεύει όπως τα σπεκτροφωτόμετρα που αναλύουν όλο το φάσμα. Έχει 3 φίλτρα βασικά RGB και κάνει ανάλυση βάσει αυτών των φίλτρων. Αλλά αυτό που μπορείς να κάνεις είναι μέσω ενός πολύ ακριβού σπεκτροφωτόμετρου να κάνεις κάτι σαν calibrate αυτό το όργανο, να του δώσεις ένα προφίλ δηλαδή για ένα συγκεκριμένο τύπο οθόνης και αυτό το όργανο με το συγκεκριμένο τύπο οθόνης θα δουλεύει πάρα πολύ καλά και θα είναι πάρα πολύ ακριβή. Και αυτό ακριβώς έκανε η Apple. Δημιούργησε εσωτερικά κάποια προφίλ για κάθε μία από τις οθόνες της, τα οποία λέει EDR και εμείς κάναμε κάποια ανάλυση σε αυτά, είδαμε ότι έχει κάποιους διαφορετικούς τύπους οθόνης, μπορούμε να τα ανοίξουμε μέσω του software που έχουμε ήδη και να δούμε τι ακριβώς κάνουν και κάναμε κάποια ανάλυση και ενθουσιάστηκα που είδα, ας πούμε, ότι δημιούργησε EDRs για κάθε έναν από τους τύπους οθόνης που υπάρχουν της Apple. Και μέσω αυτών των EDR αυτό το όργανο μπορεί να δουλέψει πάρα πολύ καλά για να καλυμπράρει αυτές τις οθόνες. Τώρα, τα Apple Displays έχουν ένα πάρα πολύ καλό χαρακτηριστικό και αυτό είναι τα reference modes, τα οποία έχω μιλήσει πολύ στο παρελθόν. Με ένα κλικ μπορείς να αλλάξεις και να κάνεις το display να δουλεύει σε sRGB, σε Rec 709, Rec 2020 ή οτιδήποτε άλλο και αυτό είναι φοβερό χαρακτηριστικό. Γιατί δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο, απλά αλλάζεις το reference mode και δουλεύεις με ακρίβεια σε αυτό το συγκεκριμένο
mode. Και αυτό είναι πολύ διαφορετικό από το calibration που κάνουμε σε monitors επαγγελματικά για video production ή φωτογραφία, τα οποία συνήθως έχουν 3 slots και πρέπει να κάνεις ξεχωριστό calibration το κάθε mode που ο χρήστης θέλει και να τα αποθηκεύσεις σε ένα από αυτά τα slots. Και είναι λίγο πιο περίπλοκο να αλλάξεις modes σε αυτά τα monitor. Τώρα, αυτό που κάνει το Apple Display Calibrator είναι να καλυμπράρει μία φορά το monitor και όλα αυτά τα modes αυτόματα θα είναι καλυμπραρισμένα και θα μπορείς να αλλάξεις από Rec 709 σε P3 με ένα απλό κλικ, αν θες. Και αυτό είναι ένα από τα μεγάλα προτερήματα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ φιλικό προς το χρήστη. Τώρα θα μιλήσω λίγο για τη διαδικασία του calibration. Καταρχήν είναι πολύ φιλική στο χρήστη. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα απολύτως. Θα δείξω πώς γίνεται, αλλά δεν χρειάζεται να έχεις γνώσεις. Ακολουθείς τις οδηγίες που σου δίνει το μηχάνημα, που συνήθως είναι βάλει το calibrator σε αυτή τη θέση και πάτα start. Και αυτό είναι, περιμένεις. Είναι full hardware calibration, δηλαδή δεν αποθηκεύει τίποτα τοπικά στο μηχάνημα, αποθηκεύεται μέσα στην οθόνη. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο προτέρημα, έτσι, ότι δεν επηρεάζεται από το λειτουργικό ή από οτιδήποτε άλλο και τίποτα δεν μπορεί να το πειράξει. Τι χρειάζεται για να το κάνεις? Χρειάζεσαι αυτό εδώ το όργανο της Calibrite που λέγεται Display Plus HL. Είναι το πιο high-end στην κατηγορία από αυτά που πουλάει η Calibrite, αλλά δεν είναι και ιδιαίτερα ακριβό, είπαμε γι' αυτό, έτσι. Περίπου 300 ευρώ θα το βρείτε και αυτό είναι η επόμενη γενιά από αυτό εδώ. Αυτό είναι το προηγούμενο μοντέλο δηλαδή και είναι επίσης Calibrite X-Rite Color Checker Display Plus. Αυτό εδώ, αν το έχετε ήδη ή αν το είχατε με κάποια οθόνη που έχετε αγοράσει, δεν πρόκειται να δουλέψει. Θέλει συγκεκριμένα το Display Plus HL. Αυτό εδώ το όργανο είναι που χρειάζεστε και μόνο με αυτό είναι συμβατό το Pro Display Calibrator πέρα από τα επαγγελματικά όργανα. Να πω λίγο ότι υποστηρίζει όλες τις οθόνες της Apple αυτή τη στιγμή, δηλαδή το παλαιότερο Studio Display, το νέο Studio Display, το Studio Display XDR και το Pro Studio Display XDR, όπως επίσης και laptops που έχουν τις XDR οθόνες. Νομίζω από M1 και πέρα όλες τις οθόνες της laptop τις υποστηρίζει, όχι τα απλά MacBook, αυτές που έχουν τις Liquid Retina. Πριν ξεκινήσετε το calibration, κλείστε τα φώτα, βεβαιωθείτε ότι το όργανο θα εφάπτεται τελείως στην οθόνη, χωρίς να έχει τρύπες που θα περνάει από κάτω φως. Μην το κάνετε δηλαδή όπως το κάνω εγώ τώρα, γιατί έχω ανοιχτά φώτα για να κάνω το γύρισμα. Φροντίστε τη θερμοκρασία να είναι normal στο δωμάτιο. Αν έχετε κλιματιστικό, βάλτε το περίπου 24 βαθμούς Κελσίου. Αν είστε σε ένα δωμάτιο που έχει 40 βαθμούς Κελσίου, δεν το προτείνω. Καλό είναι να γίνει το calibration σε σωστή θερμοκρασία δωματίου. Βεβαιωθείτε ότι το laptop είναι φορτισμένο, γιατί όταν ξεκινήσετε τη διαδικασία, το μηχάνημα θα λοκάρει. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Δεν μπορείτε να την ακυρώσετε. Δεν μπορείτε να φορτίσετε καν το laptop. Και αυτό είναι τρελό, δεν το περίμενα. Δηλαδή, εγώ ήξερα ότι η μπαταρία μου είναι κάπου στη μέση όταν το ξεκίνησα και πήγα να συνδέσω το φορτιστή και δεν αναβαίνει το λαμπάκι της φόρτισης και λέω: τι στο καλό, έχει λοκάρει όλο το μηχάνημα. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και αυτό πιθανότατα γιατί αν συνδέσει το φορτιστή, αλλάζει συνήθως η φωτεινότητα της οθόνης. Και η Apple δεν θέλει να το κάνει ο χρήστης αυτό. Και έτσι λοκάρει το μηχάνημα, οπότε φροντίστε να έχετε αρκετή ώρα διαθέσιμη και να είναι το laptop φορτισμένο. Επίσης βεβαιωθείτε ότι η οθόνη είναι καθαρή. Πάρτε ένα microfiber ή κάτι, καθαρίστε την ώστε να μην επηρεάσει τις μετρήσεις από το colorimeter. Μένα δεν είναι ιδιαίτερα καθαρή, αλλά και στη συνέχεια για να ξεκινήσω το calibration πάμε στα presets, calibrate display, full calibration, το όργανο είναι συνδεμένο στο USB-C, next, και θα ψάξει να βρει το όργανο τώρα και το βρήκε και με το πατήσω next θα ξεκινήσει η διαδικασία και θα μας πει πού να τοποθετήσουμε το όργανο. Τώρα, το software, όπως είπα, λοκάρει τελείως το hardware, αλλά δεν δίνει και ιδιαίτερο feedback. Αυτό σημαίνει ότι θα κάνει κάποια πράγματα και μπορεί να νομίζετε ότι κόλλησε. Αλλά δεν κόλλησε. Δουλεύει. Και το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι θα κάνει 30 λεπτά περίπου προθέρμανση. Θα βάλει ένα λευκό patch στην οθόνη
και θα την αφήσει εκεί 30 λεπτά. Δεν ξέρω αν μετράει από πίσω ή κάνει οτιδήποτε άλλο, αλλά 30 λεπτά θα βλέπετε ένα λευκό patch χωρίς να γίνεται τίποτα απολύτως. Δεν λέει πόσο χρόνος απομένει, δεν λέει τίποτα. Και δεν κόλλησε, δουλεύει. Αφήστε το και περιμένετε. Μετά θα αρχίσει να μετράει κάποια primaries, RGB και άλλα χρώματα. Μετά θα μετρήσει ένα gray ramp. Κάποια στιγμή θα πάει να μετρήσει ένα μαύρο και αυτό θα μείνει άλλα 20 λεπτά περίπου. Θα βλέπετε ένα μαύρο πράγμα χωρίς να συμβαίνει τίποτα. Αυτό είτε κάνει optimize τις σκιές, τα shadows, είτε κάνει cooldown την οθόνη. Ένα από τα δύο. Αλλά θα βλέπετε για 20 λεπτά ένα μαύρο πράγμα. Πάλι δεν κόλλησε. Υπάρχει μια μικρή πράσινη ένδειξη πάνω δεξιά στην οθόνη. Αυτό είναι το μόνο στοιχείο που σου δίνει ότι δουλεύει, ότι καλυμπράρει, ότι κάτι κάνει. Και πρέπει να έχεις φοβερή υπομονή. Η όλη διαδικασία θα πάρει 1 ώρα και 12 λεπτά. Τόσο τουλάχιστον πήρε στο δικό μου display. Υποψιάζομαι ότι κάθε display ίσως είναι διαφορετικό, ίσως κάνει διαφορετική διαδικασία. Κάποια ίσως χρειάζονται λιγότερη προθέρμανση, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Αυτή τη στιγμή έχω δοκιμάσει μόνο αυτό με το συγκεκριμένο όργανο και πήρε 1 ώρα και κάτι. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι ξεκινήστε τη διαδικασία, αφήστε το να κάνει το calibration, μπορείτε να φύγετε, δεν ζητάει πληροφορίες ή κάτι από εσάς. Όταν τελειώσει θα βρεθείτε πίσω σε αυτό το μενού. Όσο δεν έχει επιστρέψει σε αυτό το μενού, δεν προτείνω είτε να σβήσετε το laptop, είτε να προσπαθήσετε να κάνετε κάτι άλλο, γιατί δεν ξέρω και τι συμβαίνει εσωτερικά, έτσι μπορεί να κάνει κάποια πράγματα, μην προκαλέσετε κάποιο πρόβλημα. Ξεκινήστε τη διαδικασία με την προϋπόθεση ότι θα το αφήσετε 1 ώρα και κάτι να τελειώσει. Και όταν τελειώσει απλά θα βρεθείτε πίσω εδώ και το laptop ή το desktop display που έχετε θα είναι τελείως καλυμπραρισμένο. Και αυτό ήταν. Τελείωσε, τόσο απλό. Μπορείς να αλλάξεις reference mode, θα φέρει την οθόνη εκεί που πρέπει και ειδικά αν έχετε πολύ καιρό το laptop ή την οθόνη, καλό είναι να κάνετε ένα full hardware calibration, γιατί η συμπεριφορά των οθονών αλλάζει όσο περνάει ο καιρός και παρόλο που μπορεί να ήταν εργοστασιακά καλυμπραρισμένη όταν ήρθε στα χέρια σας, ίσως να μην είναι πλέον. Οπότε το συνιστώ ανεπιφύλακτα. 300 ευρώ για hardware calibration δεν υπάρχει έξω. Κάντε το, γιατί έχετε ήδη το laptop, έχετε ήδη την οθόνη, είναι κρίμα να μην το χρησιμοποιήσετε τόσο απλά. Χαμένη ευκαιρία ίσως να έχετε το laptop έτσι χωρίς να έχετε κάνει ένα full calibration. Και αυτά για το σημερινό βίντεο, συνιστώ σε όλους να το κάνετε. 300 ευρώ είναι, αλλά δώστε τα, γιατί αυτό που θα πάρετε πίσω είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Η ακρίβεια στην οθόνη είναι το παν και μέχρι τώρα δηλαδή θα πρέπει να πληρώσετε πολλά χρήματα είτε σε μια υπηρεσία είτε να έχετε όργανα τόσο ακριβά που κοστίζουν πάρα πολύ για να κάνετε το ίδιο πράγμα και τώρα μπορείτε να το κάνετε απλά με 300 ευρώ. Οπότε κάντε το. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ.